πάλι θα αποτολμήσω επαφή με τους γιατρούς. Ασθενήν έχουμε, εις το γύψο τον βάλαμε. Don't fight against the doctor. Sometimes the doctor gives you medicine you don't like. But even if you don't like the medicine, the doctor is there to try to help you. Η ιστορία, είπαν κάποτε, έχει αυτή την αναθεματισμένη συνήθεια να επαναλαμβάνεται, σαν φάρσα. Και από ένα δικτάτορα γιατρό περάσαμε στον αρχίατρο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οφείλουν όλοι να αγωνιστούν, ξέροντας ότι ή το έθνος θα εξαφανίσει την υπερχρέωση της χώρας ή η υπερχρέωση θα αφανίσει το έθνος. Η εισοδηματική πολιτική εφέτος θα είναι αυστηρά περιοριστική. Οι αυξήσεις που θα δοθούν θα είναι 0. Άλλα περιθώρια για παροχές, φορολογικές ελαφρύνσεις δεν υφίστανται. Πρέπει να συμμαζέψουμε τη δημόσια δαπάνη, πρέπει να νοικοκυρέψουμε τα του οίκου μας και αυτά δεν γίνονται με τις δικές σας ακάλυπτες επιταγές μοιρασιών και παροχών σε μια τέτοια εποχή κρίσης. Η πατρίδα μας δυστυχώς βρίσκεται στην εντατική. Το δημοσιονομικό αδιέξοδο της χώρας απειλεί την εθνική μας κυριαρχία. Για πρώτη φορά από το 1974. Μέσα σε σχεδόν 40 χρόνια, 2 κόμματα, 3 πολιτικές οικογένειες και ορισμένοι επιχειρηματίες οδήγησαν τη χώρα στη χρεοκοπία. Κήρυξαν στάση πληρωμών στους πολίτες, επιχειρώντας να σώσουν τους δανειστές τους. Οι τσάροι της οικονομίας, ύστερα από δεκαετίες σχεδόν συνεχούς λιτότητας, παρουσίαζαν την Ελλάδα σαν τοπική οικονομική υπερδύναμη. Το έργο μας είναι ασυναγώνιστο. Ποια κυβέρνηση έλυσε το πρόβλημα της οικονομίας? Η οικονομία για άλλη μια φορά θα αποδειχθεί ότι είναι το ισχυρό χαρτί της χώρας μας. Ενώ η οικονομία έκανε ένα άλμα και άλλαξε κατηγορία, πήγε από την δεύτερη στην πρώτη εθνική. Όταν το οικοδόμημά τους κατέρευσε, οι ίδιοι άνθρωποι έλεγαν πίσω από τις πλάτες μας ότι λόγω κάποιας γενετικής ανομαλίας είμαστε ανίκανοι να διαχειριστούμε την οικονομία μας χωρίς ξένες παρεμβάσεις. Η κυβέρνησή μας αποκαλούσε κοπρίτες και οι δανειστές μας γουρούνια. Όπως άλλωστε και όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας. Και οι υπουργοί σε όλες αυτές τις χώρες προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι τα φάγαμε μαζί τους. I accept that there were failures in the political system, but let's be fair about it. We all partied. Η απάντηση στην καταγραφή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς τα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή, σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Είμαστε λοιπόν τα άσωτα παιδιά μιας καλοκουρδισμένης παγκόσμιας οικονομίας και μιας επιτυχημένης Ευρώπης, ή μήπως το σύστημα είχε προβλήματα από τα νεανικά του χρόνια? Η μεταπολεμική περίοδος της παγκόσμιας καπιταλιστικής οικονομίας μπορεί να χωριστεί στα δύο, παράδειγμα. Είναι τα
πρώτα 25 χρόνια περίπου της λεγόμενης χρυσής εποχής μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου η ρυθμή ανάπτυξης ήταν υψηλή, τα πραγματικά εισοδήματα ανέβαιναν, η κατανάλωση ανέβαινε, δημιουργήθηκαν αυτές οι συνθήκες που δεν είχαν ξαναφανεί ποτέ στην ιστορία του καπιταλισμού. Joe's the king because he can buy more with his wages than any other worker on the globe. There's no such thing as a crisis-free capitalism. So there's going to be a crisis somewhere. Αυτή η περίοδος έφτασε στο τέλος της στα μέσα της δεκαετίας του 1970. Από εκεί και πέρα μπήκαμε σε μια άλλη περίοδο χαμηλής ανάπτυξης, συχνών κρίσεων, χαμηλής ανόδου του εργατικού εισοδήματος, αν ανέβαινε αυτό, συχνά υψηλής ανεργίας, μιας γενικότερης δυστοκίας, δηλαδή των όριμων καπιταλιστικών χωρών όσον αφορά τη διαδικασία της ισόρρευσης. That crisis was really focused on the power of labor, which was very strong at that time in the core capitalist regions in Europe and North America. And the result of that was there were a lot of pressures on wages. Labour was well organised. They had a lot of political power in the state, in elections, and it was just simply a big problem for capital. So they had to discipline labour. And they did it a number of ways. They did it mainly by opening up national economies to global competition, gaining access to the world's labour resources, eventually, of course, as China came into the picture. In the automatic Permafreeze, so see your dealer right away. Get a Permafreeze today. Χαρακτηριστικό της περίοδου αυτής είναι η γιγάντωση του χρηματοπιστωτικού συστήματος, την οποία εγώ και άλλοι θα ονομάζαμε χρηματιστικοποίηση. Η χρηματιστικοποίηση έφερε και επέτεινε τις κρίσεις. Capital could go pretty much where it wanted with plenty of access to low-wage labour. But then the problem arose that the share of wages in national income was going down everywhere. And of course wages is a big part of the market. And then there came the problem of how do you sell your goods when the purchasing power is not there. And the answer was give everybody credit. So we got the invention of the credit economy, which really picks up strongly in the 1980s and 1990s to cover the gap between what labour was actually getting and what it could purchase. And that's where many people started to see by the end of the 1990s, 2000, that this was the unsustainable bit. But so it was the way we got out of the crisis of the 1970s that prepared the ground for this kind of crisis.